Αυτή η κάμερα γράφει! Και κάπως έτσι, λίγο εριστικά, ο παίκτης τους πανηγυρίζει το 1-1 μπροστά στην GoPro και ισοφαριζόμαστε στο 70ο λεπτό. Όμως πάμε λίγο να δούμε πώς προέκυψε αυτό το 1-1 και πώς πέρασε η εβδομάδα μας. Σε περίπτωση που δεν ξέρετε για ποιο πράγμα μιλάμε, εδώ είναι η απάντηση. Εντάξει, πολύ ασχοληθήκαμε με τους βάζελους. Ας πάμε στον MVP της προηγούμενης αγωνιστικής. Ήσουν MVP της προηγούμενης αγωνιστικής. Θέλω να μας πεις δύο λόγια, πώς αισθάνεσαι. Είδες με το που μπήκε στο vlog, κατευθείαν το καλύτερο σου μάτς μέχρι στιγμής. Πες μας, δύο λόγια. Που ο coach εκθίασε. Αισθάνομαι μέσα τα μαλλιά σου, αναζωογονημένος. Πες μου λίγο. Σ' αρέσει που ο coach σε βρίζει τώρα και σου λέει τα καλύτερα λόγια. Πάλι με βρίζει. Γιατί σε βρίζει? Βρίζει, από μέσα του βρίζει. Άντε, γεια. Με το χέρι στην καρδιά βγάζεις πάνω από 30 χιλιάρικα ή κάτω στην ομάδα αυτή? Σε αυτή την ομάδα. Σε αυτή την ομάδα βγάζεις πάνω από 30 χιλιάρικα κάτω? Ψέματα. Πόσα βγάζει? Ο Ντελέκος βγάζει νόμιμα, δηλώνει γύρω στα 40 και βγάζει 80 χιλιάρικα. Το πιστεύω, αδερφέ. 80 χιλιάρικα. Sky με RS8 στην προπόνηση. Ντούκου όλα, ντούκου. Τα λεφτά για τα μάτια. Δώσε και σε εμάς κάτι ρε μαλάκα. Με παντόφλες κυκλοφορά, δεν έχω λεφτά να πάρω παπούτσια ρε μαλάκα. Καλημέρα σας και κύριοι. Πηγαίνουμε στο γήπεδο σήμερα. Κυριακή κοντή γιορτή. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε την νίκη έναντι της Ρόδου. Ο καιρός είναι λίγο περίεργος. Έχει πολλά σύννεφα και είναι ύπουλος, γι' αυτό και ο Βασίλης φόρεσε φόρμα από ό,τι βλέπετε. Δεν βρέξει την αμάνη. Θέλω να μου πεις λίγο πρόβλεψη για σήμερα. Λοιπόν, παίζουμε με ένα μεγαθύριο της κατηγορίας απέναντι σε εμάς, σε αντίθεση με εμάς μάλλον, συγγνώμη. Πιστεύω πως επειδή είναι πληγωμένοι ψυχολογικά οι παίκτες της Ρόδου, όπως βγαίνουν από τα δημοσιεύματα, δεν ξέρω κάτι 100%. Πιστεύω ότι θα μας σκίσουν 0-2 σβηστά, έτσι, ούτε φάση δεν κάνουν. Θα μπεις με αυτά τα γυαλιά στα αποδυτήρια ή θα τα βγάλεις? Εννοείται, 2 λεπτά πριν το μάτς θα το πάρω. Εσύ? Αυτός το πάει σαν το στρατό ρε, μία παίζει 3 κάθετα. Τα ίδια τα TikTok. Θέλω να ακούσω μια πρόβλεψη. Από σένα, σήμερα. Δεν κάνω προβλέψεις ποτέ. Θα νικήσουμε ή όχι? Θα νικήσουμε μέχρι τα μπούνια. Τι έκανες την πρόβλεψη, τέλος? Θα νικήσουμε. Ωραίος. Παίξε καλά εσύ και βούτα. Εγώ προσπαθώ. Αλλά οι μπροστά έχουν βάλει 2 πυρούνια, ένα εδώ και βαράνε και δεν πάει μπαλά τέρμα. Εκεί εσύ, εκεί τα πέρα. Το δέχομαι. Ο Χάρι Πότερ. Άρε μαλέκα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο Φάβρος μαλάκας δεν έφερε ηχείο, Γεια σας. Πρώτα δύο ο κόσμος. Σε να τράβα μετά. Κόκκι θα πατάει με το δέδε νομίζω. Και μετά το τζακωμό των παιδιών, ας δούμε λίγο τι θα φορέσουμε σήμερα. Σας δείχνω λίγο τα γάντια μου, την μάρκα GK Savior. Την έχω πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 4. Θα σας βάλω το link στην περιγραφή από κάτω. Και μετά συνεχίζουμε με τα παιδιά. Εδώ, Ηλίας Τσέλος. 350 συμμετοχές στην ΚΑΠΑ 20 του Λεβαδιακού. Πες μας μια δήλωση, εσύ σήμερα. Πώς γίνεται να κουρεύεσαι κάθε 3 μέρες? Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν έχω πολύ μαλλί και κουρεύομαι κάθε 1 μήνα. Μέγα ψέμα, μέγα ψέμα. Αυτό είναι μέγα ψέμα. Οπότε στο επόμενο vlog θα το δεις. Τι μπορεί να λέει ο coach με τον Μπουλιάρη τώρα? Έτοιμη ομάδα, έτοιμη! Αυτό το χάλι με το άσπρο μαλλί που γίνεται κίτρινο πρέπει να σταματήσει αυτό το αστείο. Έχει βάλει και τα τατουάζ, λες και είναι ο David Beckham.
Με τη Ρόδο. Α. Και σε αυτό το σημείο να σας παρακαλέσω να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Βοηθάτε πάρα πολύ το κανάλι να μεγαλώσει και να βελτιωθεί. Σας ευχαριστώ πολύ, απολαύστε το βίντεο. Και κάπου εδώ αρχίζει το παιχνίδι. Θα δείτε λίγο τις φάσεις και μόνοι σας και θα καταλάβετε. Δύο λόγια για το παιχνίδι είναι ότι εγώ νιώθω λίγο αδικημένος. Θα θέλαμε την νίκη. Πιστεύω ότι την αξίζαμε κιόλας. Έκανε κάποια κλασική ευκαιρία, όπως θα δείτε και στα highlight. Ούτε και εμείς χάσαμε τις ευκαιρίες, αλλά πιστεύω ότι ένα παραπάνω γκολ θα μπορούσαμε να το βάλουμε, ειδικά στο 60 λεπτό που ο Μπρένερ χάνει μια τρομερή ευκαιρία μπροστά στο τέρμα, όπως θα δείτε. Το άμα ήταν πέναλτι της Ρόδου ή όχι, ή το δικό μας, η διαιτησία σε αυτό το μάτι ήταν πάρα πολύ κακή και το επίπεδο πάρα πολύ χαμηλό όσο έχει να κάνει με τη διαιτησία, και αυτή είναι μια αλήθεια στη ΓΑΜΑ Εθνική που θα τη δείτε και μέσα στη χρονιά. Κάποιες φορές εσκεμμένα η διαιτησία δεν είναι καλή, όπως καταλαβαίνετε, αλλά σε αυτό το μάτι δεν νομίζω ότι υπήρξε κάτι τέτοιο. Απλά πιστεύω ότι απλά δεν ήταν καλό το επίπεδο των διαιτητών. Καλώς ήρθατε στο δημοτικό στάδιο της Αμαρίτου. Η φάση στο μάτς του Νικολόπουλου, ένα πολύ καλό σουτ, το Κάριμπαλα. Εδώ όπως βλέπετε δεν είναι offside το κέρδη, οριακά βέβαια. Καταλαβαίνω πως είναι δύσκολο να το καταλάβεις από ένα γυμνό μάτι. Συνέχεια μια πάρα πολύ καλή φάση για μας. Εδώ μια πολύ καλή παλιά από τον Νικολόπουλο. Βγάζει τον Χατζηστάμ, ο οποίος κάνει το σουτ πάνω στον τερματοφύλακα. Η επόμενη φάση είναι μια επέλαση του Μπρένερ, όπου του κάνουν σίγουρα φάουλ. Τώρα δεν φαίνεται καλά αν είναι μέσα ή έξω από την περιοχή. Πάντως ο διαιτητής δίνει πέναλτι και το εκτελεί ο Γκέρση. Εδώ ένα κερδισμένο φάουλ από τη Ρόδο, περνάει πολύ. Πώς θα το χαρακτηρίσει αυτό το κάρι? Βάλτε ένα. Και μετά από αυτές τις μικροευκαιρίες θα δούμε τη μεγαλύτερη ευκαιρία του παιχνιδιού. Εδώ ο Χατζηστά μου κάνει το πλασέ, χτυπάει δοκάρι και ο Μπρένερ το χάνει από το μισό μέτρο. Και μετά από αυτή την ευκαιρία είναι το πέναλτι της Ρόδου, το οποίο για εμένα ο παίκτης Ρόδου πέφτει πολύ απαλά, το κερδίζει πολύ έξυπνα. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει παράβαση, αλλά ο διαιτητής το δίνει και θα δείτε τώρα αυτό που έλεγα τις προάλλες, ότι κανένας τροφλέγας δεν κάθεται ούτε στο κέντρο ποτέ, ούτε εγώ, και μάλλον αυτό είχε δει ο παίκτης Ρόδου και το εκτέλεσε στο κέντρο. Στο κέντρο λοιπόν με νικάει με αυτόν τον τρόπο, έχει τα νεύρα να το κάνει εκεί, γι' αυτό και του δίνει το χέρι, του δίνει τα εύσημα, αλλά το μόνο που έχω να πω είναι τα λέμε στη Ρόδο. Στην επόμενη φάση το αριστερό μπακ τους κάνει μια επέλαση, πάνε να βγουν στην αντιπίθεση, εδώ χάνουν ένα τεατέ, το διαιτής το γυρνάει στο φάουλ. Εδώ ακόμα μια χαμένη ευκαιρία από μας, καλή μπαλιά από τον Μπρένερ, ο Πέπας κάνει μια κεφαλιά μπροστά στο τέρμα. Εδώ ένα κόρνερ, βγαίνω, καθαρίζω εύκολα σχετικά. Μετά από αυτή τη φάση το παιχνίδι τελειώνει 1-1. Ένα αποτέλεσμα το οποίο αφήνει μια πικρία. Θα μπορούσαμε να είχαμε πάρει την νίκη, αλλά τουλάχιστον δεν χάνουμε και συνεχίζουμε έκτη αυτή τη φορά στο πρωτάθλημα. Το μάτς, όπως προείπα, θέλαμε την νίκη, πιστεύω ότι την αξίζαμε λίγο παραπάνω. Δεν την πήραμε, δεν χάσαμε το παιχνίδι, αλλά το σημαντικό είναι ότι
πρέπει να τελειώνουμε τις ευκαιρίες λίγο πιο εύκολα. Σε κάθε μάτς έχουμε πάνω από 5-6 κλασικές ευκαιρίες που δεν έχουμε τελειώσει. Πιστεύω ότι αν αυτές τις ευκαιρίες είχαμε βάλει στο τέρμα θα ήμασταν πολύ κοντά στην πρώτη διάδα. Μην πω πρώτη, θα ήμασταν πολύ κοντά στην πρώτη διάδα και έχουμε πετάξει βαθμούς πολύ εύκολα. Αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο, άμα δεν τα βάζεις τα δέχεσαι και θα προσπαθήσουμε να βελτιωθούμε στις επόμενες εβδομάδες για να πάρουμε κάτι καλύτερο, μια καλύτερη θέση σε αυτό το πρωτάθλημα. Εδώ βλέπουμε τη θέση μας στο βαθμολογικό πίνακα με 12 βαθμούς σε 8 αγώνες και αυτό είναι το επόμενο μάτς με το Ευπάλιο στο γήπεδό μας στην Αμάριθο το Σάββατο. Για όποιον θέλει, σας περιμένουμε εκεί να απολαύσετε το μάτς. Τα λέμε το Σάββατο.